Λακάνος, όπου θα γίνει το εργοστάσιο εμπλουτισμού. Όλη δηλαδή η βασική μονάδα που θα επεξεργάζεται περίπου 30.000 τόνους μετάλλευμα τη μέρα. Αν σκεφτείτε ότι μέχρι σήμερα στην πλήρη λειτουργία των μεταλλίων είχαμε στην περιοχή μας 1.000 τόνους την ημέρα, βάλτε το 30.000 εδώ και άλλες 5.000 στην Ολυμπιάδα, να καταλάβετε την αύξηση της κλίμακας. Και αυτό είναι μόνο για την αρχή. Εδώ βέβαια ήταν, όπως βλέπετε, ήταν ένα φυσικό ανάγλυφο ανάλογα με αυτά που είναι γύρω-γύρω. Όλο αυτό ισοπεδώθηκε παράνομα, δεν υπάρχει καμία άδεια για αυτά τα πράγματα. Αυτά όλα εδώ δεν έχουν απολύτως καμία άδεια και έχουν πρωτόκολλο παρανόμου από την πολεοδομία, αλλά τα πρωτόκολλα παρανόμου ισχύουν μόνο για τον ταλέπορο που θα χτίσει ένα καμπινέ, δεν ισχύουν για την Ελντοράντο. Και η αστυνομία είναι για να φυλάει τους παρανόμους. Έχετε υπόψη σας ότι η αστυνομία έχει πλήρη γνώση των παρανομιών, έχει πλήρη γνώση ότι φυλάει παράνομες εργασίες. Τους το έχουμε επισημάνει εγγράφως όλους αυτά τα πράγματα, αλλά όπως βλέπετε είναι εδώ. Και οι αξιωματικοί της αστυνομίας ξέρουν ότι επιτελούν παράνομο έργο και όμως είναι εδώ. Και βέβαια... σε υλικό αλλά και σε χρήματα. Και αυτό δεν έτσουψε κανέναν. Ούτε την αστυνομία ούτε το ελληνικό δημόσιο. Η ιστορία λοιπόν εδώ είναι ότι όπως βλέπετε εδώ θα κατασκευαστεί ένα κτίριο το οποίο φυλακτείται. Θα έχει ύψος 70 μέτρα. Το κτίριο το κεντρικό θα έχει ύψος 70 μέτρα. Η κάλυψη εδώ είναι 26.000 στρέμματα μόνο για τα μεγάλα κτίρια. Η συνολική κάλυψη εδώ είναι 126 στρέμματα για να έχετε υπόψη. Και υπόψη κάτι άλλο ότι η συνολική ιδιοκτησία της Ελντοράντο είναι 126 στρέμματα τα οποία ζητάει να τα οικοδομήσει συνολικά. Όταν για εκτός σχεδίου δομήσεις που ξέρετε, όσοι ξέρετε, μπορούμε να δομήσουμε μέχρι 200 τετραγωνικά ή κατά παρέκκληση για βιομηχανίες μέχρι 10%. Μπήκε ειδικός νόμος στη Βουλή, ο οποίος εκτός του ότι εξαιρεί την Ελντοράντο από την νομοθεσία των ρεμάτων, γιατί από το 2006 πασχίζει να πάρει άδεια
για τα ρέματα και δεν έχει πάρει τίποτα. Και ό,τι θα δείτε παρακάτω στον Καρατζά είναι παράνομα όλα, χωρίς άδεια. Μπήκε στη Βουλή προχτές ένα σχέδιο νόμου το οποίο καταργεί όλη τη μέχρι σήμερα νομολογία και επιτρέπει ειδικά σε αυτή την ιστορία τα πράγματα της Ελντοράντο να γίνονται χωρίς αδειοδοτήσεις, μόνο με έγκριση του Περιφερειάρχη, και εδώ επιτρέχονται ειδικές παρεκκλήσεις για τα κτίρια πάλι με απόφαση του Περιφερειάρχη. Δηλαδή αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν νομοθετεί το ελληνικό δημόσιο και εκτελούν οι εταιρείες, νομοθετεί η εταιρεία και εκτελεί το ελληνικό δημόσιο και η ελληνική αστυνομία, η οποία πια εκτελεί τις εντολές της Ελντοράντο, για να έχετε υπόψη σας τι γίνεται αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα κατέβεις από εδώ? Ναι. Δεν μπορείς να κατέβεις. Αλήθεια σου. Μιλάνε άλλη γλώσσα. Μόνο θα δούμε. Αυτή η λεωφόρος δεν έγινε για τα 146 εκατομμύρια τόνους, γιατί θα μπορούσε να εξυπηρετήσει ο παλιός δρόμος. Αυτή η λεωφόρος έγινε γιατί όλο το βουνό αυτό είναι κοίτασμα. Ο Καρατζάς είναι κοίτασμα. Η περιοχή όλη που θα δούμε τώρα είναι κοίτασμα και όλοι το ξέρουν αυτό. Αλλά μας δουλεύουν με τη μέθοδο της αλαμοποίησης. Έτσι προχωράει η ιστορία. Μέχρι τώρα έχουν εξερσωθεί, δεν έχουν υλοτομηθεί, έχουν εξερσωθεί περίπου 1.500 στρέμματα. 1.700 είναι η συνολική πρόβλεψη. Έχουν εξερσωθεί 1.500 και θα εξερσωθούν άλλες 2.000 στρέμματα στην πρώτη φάση. Παράνομα. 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 Παράνομα με την προστασία της ελληνικής αστυνομίας. Παράνομα. Παράνομα. Λοιπόν, τόνισέ το αυτό. Παράνομα. τα είπαμε από την αρχή ότι εδώ τίποτα από ό,τι γίνεται δεν είναι νόμιμο. Εδώ υπάρχουν πρωτόκολλα της πολεοδομίας που όλα αυτά τα έχουν παράνομα. Και την πολεοδομία την κρίναν ως αναρμόδια για αυτά τα πράγματα. Αρμόδια είναι η Ελντοράντο.
πολεοδομία είναι του Δήμου εδώ. Προϊστάμενος της πολεοδομίας είναι ο Πάχτας. Μάλιστα. Και ο Πάχτας στράφηκε εναντίον των παιδιών που είναι στην πολεοδομία, των δύο προϊσταμένων. Και τα παιδιά δεν λυγίσαν. Δεν λυγίσαν. Επιμείναν σε αυτό το πράγμα. Και προσπάθησαν να πάνε μέσω του Συμβουλίου της Επικρατείας να πάρουν άδεια για όλα αυτά. Δηλαδή αυτή τη στιγμή καταργούμε και τις υπηρεσίες και βρήκαμε έναν τρόπο που ήταν ο ανώτατος συνταγματικός προστάτης που λεγόταν Συμβούλιο της Επικρατείας 5ο τμήμα και σήμερα έχει γίνει η λεκάνη του Σιλοάμ για την εταιρεία. Όλα τα νομήματά της πλένονται μέσω του Συμβουλίου της Επικρατείας. Λοιπόν, σε αυτό που σας έλεγα χθες στην εισήγηση, για να πάρετε αίσθηση του τι γίνεται εδώ, η προεργασία αφορά το εργοστάσιο εμπλουτισμού και όχι τη μεταλλουργία, η οποία έχει μετατεθεί για 8 χρόνια μετά. Επειδή δεν υπάρχει μέθοδος, είναι απατεώνες. Αυτά που γράφουν και λένε flash melting και σας τα εξήγησα χθες. Είναι ψεύτες. Γι' αυτό κάνουν αυτό το εργοστάσιο εδώ. Διότι θα καταστρατηγήσουν αυτοί οι ξεπουλημένοι οι μνημονιακοί ό,τι έχουν σαν ιδέα μέχρι σήμερα, που η κεντρική ιδέα ήταν να γίνει εξαγωγική μεταλλουργία. Να βγει μέταλλο δηλαδή, για να έχει υποτίθεται το δημόσιο όφελος. Θα το ξεφτυλίσουν και θα κάνουν εμπλουτίσματα. Και θα το βγάζουν έξω. Και θα τα βγάζουν έξω. Το καταλάβατε? Αυτό το πράγμα πάνε να κάνουν παντού. Και στην Κομοτηνή και στο Κιλκής και παντού. Γι' αυτό βγαίνουν και λένε ότι υπάρχει μέθοδος χωρίς και άνιο. Αυτά είναι παραμύθια. Λοιπόν, μαύρο στις εκλογές σε κάθε επίπεδο. Μαύρο. Μαύρο. Κάτι ακόμα λίγο για την Πολεοδομία. Δικά μας είναι τα νερά. Είμαστε δυο, είμαστε τρεις. Είμαστε και οι 13. Πάμε γερά. Δικά μας είναι τα νερά. Δικά μας είναι τα νερά.